I'm Beck. Who the fuck is that? Yo, relax, man. We're just having fun. That's my girlfriend, you asshole. Well, that sucks for you then. Don't tell me I'm dreaming, somebody. Oh, man, this better be a nightmare. Oh, God. Yo, Alex is in trouble, man. Come on. Oh, God. Oh, God, please, not now. Outside right now, I'm gonna fucking kill you. Yeah, well, what's that going to accomplish, man? Your girlfriend will still be a slap. Oh, God, no. No, there's no, not now. Not like this. Now. Oh, oh. It's not our fault, man. Fuck, God. Look at you. Look at you there. What's up? Oh, fuck. Oh, just wait till I tell Mr. Hondas. You guys are so fired! As to say, you're disabled. Man, I guess we're not coming back to this place again. Alex Aladore. What's up? Thanks a lot for the help, by the way, you stupid freak. Κύριε Χόντο, χιλιά συγγνώμη, αλλά δεν φταίγαμε εμείς. Ποιο συγγνώμη, ρε, με δουλεύεις. Από όταν βγήκε το συγγνώμη, χάθηκε το φιλότιμο. Δεν κατάλαβα. Σας έχω εδώ πέρα, δουλεύετε, παίζετε μουσική, σας κονομάτε και μου δημιουργείτε κάθε μέρα προβλήματα. Κάτσε ρε φίλε, πού θα πάει αυτό. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Θα πεις στα φιλαράκια σου να μαζέψουν τα όργανά τους και να μην τους ξαναδώσεις στο μαγαζί δικό μου μέσα. Το κατάλαβες, συνονοηθήκαμε. Δεν πάει άλλο. Τι έγινε με εκείνη την τηλεόραση. Και θα πάω και σε εδώ σε κανένα έργο εκεί πέρα, σε καμιά σειρά. Προσπαθώ, κύριε Χόντας, προσπαθώ, αλλά είμαι λιγάκι άτυχος. Άτυχος. Πλακίες, ρε. Ξέρεις ποια είναι η ατυχία σου. Αυτά τα παράσιτα που κάνεις παρέα και με τις πατσαβούρες που γυρίζεις, ναι. Το κατάλαβες. Αυτή είναι η ατυχία σου. Η γιαγιά σου τι κάνει, ρε. Ο Αντωνάκης καλά είναι, τον βλέπεις καθόλου. Ναι, φυσικά. Τώρα το πρωί στις 10 θα πάω το μικρό στο πάρκο. Για σε 5 ώρες, ε. Yo, Alex, you're playing rough here, she's my girlfriend. Yeah. Είναι μια χορεύτρια, δεν την ξέρω. Άσε. Λοιπόν, κοιτάξτε να δεις, Alex. Καληνύχτα. Και όπως σου είπα, κοιτάξτε το χέρι σου μόνο σου, κανένα γιατρό. Εντάξει, άντε, καληνύχτα. All right, guys, don't say anything stupid. She looks pissed off. But, like, I took a shit in the shower? You guys are ridiculous! Ella, shut up, man. I'm gonna throw up all your car. Is she drunk? That's real swell, Alex. I have rehearsal at noon tomorrow, and here I am picking your drunk asses up in the city. Thanks a lot. Woman, I'm gonna throw up so bad, you're gonna wanna love me. You bleeding? So help me, God, you stained my seat. Tanya, please just drive. If I knew you'd be such a bitch, you would have just taken the train. Σκάσε ρε, μην τσάντησες άλλο. Hey, thanks for picking us up tonight. I'll make it up to you. You better. Dude, I bet you $50 Logan is sleeping with your girlfriend. Like, how much does she have to say? Well, think about it. Why would she leave him for last? And plus, he didn't even say goodbye. Yo, he has a point. Hey, you're my friend. That's cool. My shoe.
do something about that. Oh, τι ηλίθιος που είμαι. Πρέπει να πάω το μικρό στο πάρκο σε 4 ώρες. Πάει και πες ότι σε πήρα εξωγήινη. Το έκανα την περασμένη εβδομάδα. Τι ώρα είναι? Θα πάρω την Ειρήνη τηλέφωνο, δεν δουλεύει αύριο. Να μου την τύχη μου, τι έχει πάθει τώρα το κινητό μου. Άλεξ. Sorry ρε εσύ που σε ξυπνάω τόσο νωρίς, αλλά χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Τι έγινε πάλι? Έλεγα μου το... Υποσχέθηκα στον Αντώνη να τον πάω στο πάρκο στις 10 το πρωί και μόλις μπήκαμε σπίτι και δεν υπάρχει περίπτωση να ξυπνήσω, so... Δεν το πιστεύω. Φυσικά και θα τον πάω. Δεν φταίει το παιδάκι που είχε σένα, αδερφό. Ευχαριστώ τόσο πολύ ρε εσύ. I could kiss you right now. Been there, done that. Σω πώς πάει το πάρτι το γενεθλία μου? Καλά, δεν το πιστεύω. Θα τον σκοτώσω τον Τζορτζ, ρε. Δηλαδή αυτό το παιδί δεν υπάρχει. Relax. Δεν φταίω καημένος. Το ξέφυγε. Anyway, πάω πίσω για ύπνο τώρα. I'll make it up to you. I promise. Have a good night, Alex. Προδότη. Sorry ρε, εσύ μου ξέφυγε. Με πέτυχε όταν ήμουν στο Steinway και ψάχνα τη δώρα να της πάρω. Δεν της είπα ακριβώς τι θα κάνουμε. You should have kept your mouth shut. Τι δώρα της πήρες? Τίποτα, δεν βρήκα τίποτα που να μου αρέσει. Ήμουνα 2 ώρες εκεί και δεν βρήκα τίποτα. Δεν ξέρω τι να κάνω. Δεν πειράζει ρε, φτάνει που το σκέφτηκες. Πρέπει να δεις τι της πήρε ο Μάικ και ο Josh. George, what happened? Καλά. Πότε ήρθες από Ελλάδα? Έχω καμιά εβδομάδα. Πήγα να δω τους γονείς μου και να φτιάξω κάτι χαρτιά για το στρατό. Θες βοήθεια? No, I'm good. Τι γίνεται, να σε πάω φαντάρο? Άμα κάτσω πάνω από 3 μήνες, ναι. Εσύ πώς πάει το συγκρότημα? Μια χαρά χάλια. Τι κάνεις, γράφεις ακόμα τραγούδια? Προσπαθώ. Σίγουρα δεν θες βοήθεια? Όχι, εντάξει, καλά είμαι. Ρε. Ο άλλος ο ηλίθιος από κάτω νομίζει ότι θα ανεβάσει όλα τα drums πάνω μόνος του. Οκ, πάω να τον βοηθήσω. Γιο Μεθύστακα, ξύπνησες! Η γιαγιά τηλέφωνο και σε έψαχνε. Σε είπα ότι κοιμόσουνα. Α, πήρε και η σκρόφα η γόμενά σου. Τι ήθελε η γιαγιά? Τσαντισμένη. Λέει όταν είναι να κάνεις κάτι να το κάνεις. Η Τάλια. Και αυτή τσαντισμένη. Ξύνησα για το audition της, δεν πήγε, ξέρω εγώ, σε έβριζε κι αυτή. Θα της έβγαζε τα μάτια ολόκληρο όλο το βράδυ. Okay, Alex. Μια χαρά είμαι, don't worry. Sorry, Tets. Excuse me. Κάνατε εσείς, δεν είχατε πρόβα απόψε? Φυσικά και είχαμε πρόβα απόψε, αλλά ο Logan μας την έκανε πάλι. Σου είπαμε να το γιορτάσουμε. What are you drinking there? Get out of here, you look like a frog. It doesn't look like a frog. Yeah. Like holy water. Is that gasoline? Anyway, yeah. Listen, I'm gonna send you right now. See those two girls behind me? I mean, don't look, you idiot. They want us to play at their bachelorette party. Nice. Yeah, you know what else is nice? What? They're lesbians. Wow, that's hot. I told ακόμα κυκλοφορείς με τα γουρουνάκια. Πρόσεχε, πάρε μας τηλέφωνο. Τι έγινε, κύριε? Χρόνια και ζαμάνια. Τα ίδια. Και εσύ? Τίποτα συνταρακτικό και απρόσμενο στη ζωή σου? Μήπως θες να μου τα πεις εσύ καλύτερα που τα μαθαίνεις πριν από μένα? Αυτή θα είναι μια πολύ μεγάλη εβδομάδα για σένα, Άλεξ.
Είδες που στα έλεγα. Πάλι καλά που έχω και εσένα. Χαθήκαμε. Ξέρεις, προσπαθώ να αποφεύγω τις πρωί μου. Γι' αυτό παίρνεις τηλέφωνο την Ειρήνη. Άλεξ, τι άμα ακούτε αργά. It's okay, don't worry. Πήγαινε σπίτι, θα βάλω το Steve να κρατήσει το μπαρ. Μπαρ. Don't ask, man. Good night. Είσαι εντάξει. Καλά είμαι. Σταμάτα να το κάνεις αυτό. Δεν είμαστε πια μαζί. I'm seeing someone else right now. Και πότε σε σταμάτησε αυτό. Άλεξ, προσπαθώ να σε βοηθήσω. Κύριε, κάνε μου τη χάρη και μην ξαναπεράσεις από τη δουλειά. I don't need your bad luck right now. You knew this was coming. If anything, you wanted it to happen. I wanted this! This! Stop that! He didn't do anything to you. You did this to yourself when you were out drunk with your stupid friends, making out with groupies while I was busting my ass. I know. Logan told me everything. You're a joke and a hypocrite. And your friends? They think you're a joke too. They use you to drink free liquor and then talk behind your back. You're nobody. You're always claiming you're doing something, but it's all a lie, Alex. A scam. Got to understand. For every step in any walk, any turn of any thought.
Μα καλά δεν έχεις το Θεό σου. Ειρήνη. Ναι, ποιος ήθελες να είναι. Sorry, το Γιώργο έπαιρνα. Άλεξ, τι συμβαίνει. Άλεξ. Άλεξ, τι έγινε. Άσε ανοιχτά, θα περάσει η Ειρήνη. Ξέρω τα κάνω πάντα σκατά και, you know, τα βάζω με την τύχη μου και όλα αυτά. I just wanted to say, σε ευχαριστώ για όλα. Τι λες ρε, χαλάρωσε. Δεν χρειάζεται να μου τα λες αυτά. I have to stop fucking around. That's gonna be hard. I know. Ξέρεις ποια είδα χθες. Yeah. Την Κύρη. Τι κάνει αυτή, έχω να ακούσω από πέρυσι το όνομά της. Δεν ξέρω. Ήταν πολύ περίεργη και κάτι δεν κόλλαγε. Να σου πω, εσένα όλες σου οι πρώην είναι για δέσιμο. Ακόμα και η Ειρήνη. Ρε εσύ. Τι. Το πάρτι της Ειρήνης. Εντάξει, μην ανησυχήσεις, το κανόνισα. Την πήρα τηλέφωνο, μου είπε να το κάνουμε κάποια άλλη φορά. Γιατί, τι έγινε. Κατάλαβα, some sort of unexpected turn of events. Μέναμε κι εμείς σε ένα διαμέρισμα, ένα χρόνο περίπου. Γι' αυτό σε καταλαβαίνω πολύ. Ήταν πολύ δύσκολο μετά να ξαναζήσεις με τους γονείς σου, ε. Πόσο καιρό ήσασταν μαζί. Τέσσερα χρόνια. Wow. Και τι έγινε. Τι να έγινε. Το κλασικό. It's okay, προσωπικά. Όχι, όχι, δεν με πειράζει. Τους έπεσα μαζί. Μάζεψα τα πράγματα μου και έφυγα από το σπίτι και γύρισα πάλι πίσω με τους δικούς μου. Και όλα αυτά πριν δύο μήνες. Και πώς αποφάσισες να έρθεις Αμερική. Πάντα ήθελα να έρθω Αμερική, από πολύ μικρή, αλλά άξιζε, δεν είχα βρει την ευκαιρία, δεν είχα μείνει μόνη μου. Και με το που χώρισα, συνειδητοποίησα ότι δεν είχα κάνει τίποτα, δεν είχα δει τίποτα, δεν είχα ζήσει τίποτα. Καλά, ποιος με παίρνει στο σπίτι τώρα. Hello. Happy birthday! Thank you. Listen, Alex. Δεν νομίζω ότι είναι κατάλληλη μέρα ούτε και για σένα, αλλά ούτε και για μένα to have a party, you know. Αύριο το πρωί έχω και δουλειά. Ειρηνή, είναι που είναι η μέρα μου χάλια, σε παρακαλώ μην την κάνεις χειρότερη. Λοιπόν, σου υποσχέθηκα αυτό το πάρτι και πρέπει να γίνει. Απλά κάτι μου έτυχε και δεν μπορώ να βγω να διασκεδάσω σήμερα. Εγώ ένα πράγμα ξέρω. Έχουμε καλέσει τόσο κόσμο, έχουμε πάρει και την τούρτα και άσε που θα σου τραγουδήσει και ο Γιώργος. Θα τραγουδήσει ο Γιώργος. Ναι ρε, θα γίνει χαμός. Okay. Θα έρθουμε. Ποιοι θα έρθουμε. Ναι. Ρε συ, τι της είπες, θα τραγουδήσω. Έλα που δεν θέλεις, αφού από μικρό παιδί ήθελες να μπεις στο συγκρότημα με τα παιδιά. Τώρα που έφυγε ο Λόγκαν είναι ευκαιρία. I'm sorry, I didn't know. It's okay.
It's a free roof, right? You a friend of Irene's? Yes. She's helping with a place to stay. Is Ελληνίδα? Ναι, και εσύ. Έλληνας. Λιγάκι. Από πού ξέρεις την Ειρήνη, δεν έτυχε να σε δω ποτέ. Ναι, είναι η πρώτη μου φορά εδώ. Για την ακρίβεια, πρώτη μου μέρα στη Νέα Υόρκη. Και στην Αμερική, βασικά. Δουλειά ή διακοπές? Ειλικρινά, δεν ξέρω. Τότε σου εύχομαι να βρεις αυτό που ψάχνεις. Και που ξέρεις ότι ψάχνω κάτι. I don't know. Απλά λέω. Δεν ξέρω πώς, γιατί δεν σε μαγεύει αυτή η θέα. Ναι. Αλλά όχι απόψε. Γιατί όχι απόψε? Μερικές φορές το μόνο που θέλεις είναι να μείνεις μόνος σου με το μπουκάλι. Είναι. Απόψε δεν γιορτάζει μόνο η Ειρήνη. Έπιασα την κοπέλα μου στο κρεβάτι με έναν φίλο μου. Τραγικό, ε. Λυπάμαι πολύ. Alex! Look, I'm sorry, δεν ήθελα να σε ρίξω. Δεν είναι τίποτα, μια χαρά είμαι. Ναι, το βλέπω. Ξέρεις τι με... Το σκέφτομαι και... Δεν είναι η προδοσία. Ούτε το ψέμα, ούτε η απιστία αυτό που... πονάει. Είναι το ότι... Αυτό που νιώθω μέσα μου, βαθιά... Είναι ότι ίσως... Φτάσεις εσύ. Συνειδητοποιείς ότι όσο και να τους κατηγορείς, όσο και να τους μισείς, φτάσεις εσύ. Όλη την ευθύνη την έχεις εσύ. Δεν φταίνουν αυτοί που δεν σε καταλαβαίνουν, που δεν σου μιλούν, που δεν σε αγαπούν. Φταίς. Και ξαφνικά δεν είσαι αυτή που νόμιζες ότι ήσουν. Περίμενε. I'm sorry, okay? Yeah.